Σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο γυμνάσιο Λέρου για τη γιορτή της γαλλοφωνίας του 2019. Ας ακούσουμε λίγα λόγια για τη γαλλοφωνία από τους συμμαθητές μας πριν περάσουμε να δούμε τη θέση της γαλλικής γλώσσας στον κόσμο, την Ευρώπη και την Ελλάδα. Ο Διεθνής Οργανισμός Γαλλοφωνίας είναι ένας οργανισμός γαλλόφωνων χώρων και κυβερνήσεων με έδρα του Παρίσι. Ιδρύθηκε στις 20 Μαρτίου του 1970. Το σύνθημα του οργανισμού είναι ισότητα, αλληλοσυμπλήρωση, αλληλεγγύη. Τα κοινά στοιχεία της γαλλοφωνίας είναι η γαλλική γλώσσα και οι αξίες που αντιπροσωπεύει, όπως η πολυγλωσσία, η ελευθερία και ο σεβασμός των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Τα μέλη που απαρτίζουν τον οργανισμό είναι 53. Ο οργανισμός έχει και θέση παρατηρητή στο Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Η Ελλάδα είναι πλήρες μέλος του οργανισμού από το 2006. Οι χώρες της γαλλοφωνίας, μεταξύ αυτών και η Ελλάδα. Εδώ βλέπουμε ποιες χώρες επιλέγονται σε όλο τον κόσμο. Τα γαλλικά είναι με μπλε χρώμα. Τα αγγλικά είναι η πιο δημοφιλής γλώσσα, η οποία εντάσσεται σε 116 χώρες. Ακολουθούν τα γαλλικά, τα οποία διδάσκονται σε 35 χώρες, τα ισπανικά σε 32 χώρες και τα γερμανικά σε 9 χώρες. Σύμφωνα με την Eurostat, τα αγγλικά, τα γαλλικά και τα γερμανικά είναι οι πιο δημοφιλείς ξένες γλώσσες. Μια άλλη έρευνα του Infographic επικεντρώθηκε στην πιο χρήσιμη γλώσσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μετά τα αγγλικά. Η κεντρική Ευρώπη ψηφίζει τα γαλλικά ως την απαραίτητη δεύτερη γλώσσα, ενώ η Ανατολική Ευρώπη επιλέγει τα ρώσικα. Στην Ελλάδα, οι παραπάνω γλώσσες είναι πλέον διαδεδομένες, καθώς είναι αυτές που διδάσκονται κυρίως οι μαθητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Αγγλικά κατά 99%, γαλλικά κατά 49% και γερμανικά κατά 43%. Τα γαλλικά είναι Η επίσημη γλώσσα της Interpol που έχει έδρα τη Γαλλία. Η επίσημη γλώσσα της Επιδρομικής Ένωσης. η επίσημη γλώσσα των Ολυμπιακών Αγώνων και της Ολυμπιακής Επιτροπής. Η παγκόσμια γλώσσα της διπλωματίας. Επίσημη γλώσσα πολλών κρατών, Γαλλία, Καναδάς, Βέλγιο, Ελβετία, πολλών κρατών της Αφρικής και της Ασίας. Μία από τις επίσημες γλώσσες του ΟΗΕ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μία από τις δύο επίσημες γλώσσες του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Η γλώσσα της διπλωματίας, της τέχνης και του πολιτισμού, η γλώσσα της γαστρονομίας και της μόδας, η γλώσσα που σε κάνει να ξεχωρίζεις.